Πανωσιολογιότατε, πατέρα Αρσένιε, εκπρόσωπε του Μητροπολίτη Κέρκυρας, Παξών και Διαποντίων Νήσων. Κύριοι Αντιδήμαρχοι, αστυνομικέ διευθυντά, κύριε πρώην Δήμαρχε και νυν υποψήφιοι βουλευτέ της Νέας Δημοκρατίας, έχουν την καταγωγή από την Ήπειρο και υπεροτραφή. Κύριοι πρόεδροι των αδερφών σωματείων, των Ποντίων, των Μακεδόνων και δεν βλέπω κάποιον άλλο, του Λαοβάνοντα, κύριοι πρώην πρόεδροι του Υπηρετικού Συλλόγου Κέρκυρας και μέλη των διοικητικών συμβολίων που μας παραδώσατε τη σκητάλη, κυρίες και κύριοι, αν μου διέφυγε κάποιος, θα επανορθώσω. Είμαστε εδώ σήμερα για την κορυφαία πολιτιστική εκδήλωση του Συλλόγου μας, που όπως ήθεστε τα τελευταία χρόνια, γίνεται τέτοια εποχή. Ιδιαίτερες περιστάσεις αυτή τη συγκυρία. Προβληματιστήκαμε. Τι θέμα να φωτίσουμε. Προβληματιστήκαμε γιατί ο ελληνικός λαός, παρά τη κρίση, παρά τη φτώχεια, παρά τις δυσκολίες που περνάει, φέρθηκε τελείως διαφορετικά από τους άλλους ευρωπαϊκούς λαούς. Ενώ κάποιοι ευρωπαϊκοί λαοί υψώνουν φράχτες, ο ελληνικός λαός άνοιξε αγκαλιές, άνοιξε σπίτια και υποδέχτηκε τους πρόσφυγες. Γιατί ίσως μία απάντηση θα πάρουμε σήμερα από αυτή μας την εκδήλωση. Στην περίοδος κρίσης θεωρώ ότι οι πολιτιστικοί σύλλογοι, όπως ο Υπηρετικός Σύλλογος, που είναι και ο αρχαιότερος στην Κέρκυρα, που δεν είναι τίποτε άλλο από ένα κομμάτι της κερκυραϊκής κοινωνίας και όπως λέμε εμείς ένα δημιουργικό και υγιές κομμάτι, έχει υποχρέωση να αναπτερώσει το ηθικό των μελών, μα και όχι μόνο, όλων των κερκυραίων, όλης της κερκυραϊκής κοινωνίας. Θα μπορούσαμε ίσως να κάνουμε κάτι μικρό. Θεωρούμε όμως ότι τώρα εμείς δεν θα πρέπει να κάνουμε άμυνα, τώρα πρέπει να επιτεθούμε και να δώσουμε την ευκαιρία στους πολίτες να βγουν από τα κακούκια τους, να έρθουν σε επαφή με την παράδοση, να προβληματιστούν και φεύγοντας από εδώ, αφού περάσουν λίγες ώρες ευχάριστες, να φύγουν με αναφτερωμένο το ηθικό. Παρότι το θέμα δεν προσφέρεται. Ίσως θα ήταν πολύ πιο εύκολο να φύγει μόνο προβληματισμένος και χωρίς αναπτερωμένο ηθικό. Εμείς, επειδή πιστεύουμε στον Έλληνα, πιστεύουμε στον ελληνικό στοιχείο, ξέρουμε ότι είμαστε εκλεκτός λαός και μην το εκλάβετε ως σοβινισμό, είναι έτσι, εμείς θα τα καταφέρουμε. Κοντά μας σήμερα, και είναι η συνειδητή επιλογή, δεν θα έχουμε μουσική κονσέρβα, θα πλησιώσω την εκδήλωσή μας, δύο σπουδαία συγκροτήματα που ήρθαν για αυτόν τον σκοπό. Είναι το συγκρότημα του Κώστα του Βέρδη,
και το συγκρότημα του Χρήστου του Ζάχου. Ξέρετε, εμείς οι Έλληνες είμαστε κορυφαίες μονάδες. Δυσκολευόμαστε όμως να συνεργαστούμε. Όμως, μη γελιόμαστε. Ένα κλαδί μόνο του σπάει. Πολλά κλαδιά δύσκολα σπάνε ή δεν σπάνε και καθόλου. Έτσι λοιπόν, την παράστασή μας δεν θα την κάνουμε μόνοι μας, παρότι είχαμε τη δυνατότητα, αλλά θα πλαισιωθούμε και θέλω να ευχαριστήσω γι' αυτό από τον πολιτιστικό όμιλο Αρίλα, από τον πολιτιστικό όμιλο γυναικών Αχαράβης η Πρόοδος, και βέβαια ποιος θα ήταν καλύτερος στα ποντιακά από την Εύση Λολέσκη των δύο. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε ένα ταξίδι στις χαμένες πατρίδες. Χαμένες μεν, όχι όμως ξεχασμένες. Και πιο συγκεκριμένα θα αναφερθούμε στη Βόρειο Ήπειρο, στην Ανατολική Ρωμυλία, στην Ανατολική Θράκη, τον Πόντο και την Μικρά Ασία. Εμείς, οι υπηρώτες, δεν φημιζόμαστε για την πολυλογία μας και για τα καλά μας λόγια. Περισσότερο περιβαλλευόμαστε για τις πράξεις μας. Γι' αυτό δεν θα σας αποσχολήσω άλλος, θα προσκαλέσω για έναν σύντομο χαιρετισμό και μόνο αυτόν, δεν θα σας βάλω τον χρόνο, τον πανωσιολογιότατο Αρσένιο, πατέρα Αρσένιο, εκπρόσωπο του Μητροπολίτη μας. Ευχαριστώ. Κύριε Εξαιρετικέ Πρόεδρε του Υπηρετικού Συλλόγου, αγαπητοί αντιπρόσωποι του πολιτικού και αστυνομικού κομματιού της Κέρκυρας, εκ μέρους, αγαπητέ λαέ, εκ μέρους του σεβασμιωτάτου μας, θα ήθελα να εκφράσω τη λύπη του, διότι επειδή είναι εκτός Κερκύρας, δεν είχε την ευκαιρία να είναι ο ίδιος παρόν σε αυτή την εκδήλωση, πράγμα το οποίο πάρα πολύ θα ήθελε ο ίδιος προσωπικά. Και μπορώ να πω ότι όταν μου ζήτησε ο ίδιος να τον αντικαταστήσω στην παρουσία του, το θεώρησα ιδιαίτερη τιμή, όχι μόνο για την επιλογή την οποία έκανε στο δικό μου πρόσωπο, αλλά διότι θεωρώ ότι τέτοιες εκδηλώσεις στη δύσκολη εποχή την οποία περνάμε είναι ιδιαίτερες και μοναδικές και θα πρέπει να παίρνουν ιδιαίτερη βαρύτητα στη σημερινή κοινωνία. Είμαστε εδώ όλοι για να τιμήσουμε όχι μόνο τον κόπο και την προσφορά τόσο του Υπηρετικού Συλλόγου όσο και των άλλων συλλόγων που πλαισιώνουν αυτή εδώ την εκδήλωση, αλλά πάνω απ' όλα όλων αυτών των μελών και των παλαιότερων και των νεωτέρων που διατηρούν άσβεστη μια παράδοση αιώνων. Ιδιαίτερα συγκινημένος νιώθω προσωπικά, διότι η καταγωγή μου η μισή έρχεται από την Καπαδοκία της Μικράς Ασίας. Μπορώ να θεωρήσω και εγώ προσωπικά τον εαυτό μου πρόσφυγα και είναι έτσι και προσωπική η τιμή μου της παρουσίας εδώ. Οι υπηρώτες από τα πρώτα χρόνια της παρουσίας τους στο νησί της Κέρκυρας θέλησαν οι ίδιοι να ιδρύσουν μια ιδιαίτερη αδελφότητα από τα
από τους πρώτους αιώνες της Επανάστασης. Και αυτή η αδελφότητα μάλιστα έγινε αρρωγός και βοηθός πάρα πολλών και πενωμένων και προσφύγων. Θα σας αναφέρω μόνο αυτό. Όταν έτυχε να κρατήσω στα χέρια μου τον παλαιό κώδικα της Παναγιάς των Ξένων, όπως καλείται στην Κέρκυρα, ή αλλιώς της Παναγίας Παμπλερωμένης των Υπηρωτών, με ιδιαίτερο δέος είδα μέσα στις σελίδες του κώδικα τις υπογραφές μεγάλων Ελλήνων, οι οποίοι δέχτηκαν τη βοήθεια της αδελφότητας των Υπηρωτών. Και όταν εννοώ μεγάλους Έλληνες, δεν θα σας μιλήσω μόνο για αγωνιστές του 21 όπως τον Φώτο Τζαβέλα ή τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, όπου η υπογραφή τους κοσμεί τον εν λόγω κώδικα. Γεγονός που σηματοδοτεί ότι οι Υπηρώτες μέσα στον χώρο της Κέρκυρας έχουν μια προσφορά αιώνων, η οποία αμύωτη συνεχίζει και ως σήμερα. Εγώ προσωπικά μέσα από την καρδιά μου τους εύχομαι ο Θεός να τους σκεπάζει και να τους δίνει τη δύναμη μέσα σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς να κρατούν αναμένο τον πυρσό της πίστεως και του πολιτισμού, που το έχουμε τόσο ανάγκη πραγματικά στους δύσκολους αυτούς καιρούς, και να αποτελούν πρότυπο και παράδειγμα για μας τους νεότερους, ώστε να μπορούμε και εμείς τους επόμενους αργότερα να μεταλαμπαδεύσουμε ακριβώς αυτό το οποίο σημαίνει ελληνικός πολιτισμός, το οποίο πάρα πολλοί με διάφορους τρόπους στην εποχή μας, όλοι το ζείτε φαντάζομαι, προσπαθούν να εξαφανίσουν. Σας είμαι προσωπικά βαθύτατα ευγνώμων. Σας ευχαριστώ. Με την ευκαιρία, παρακαλώ παλωσιολογιότατε, μεταφέρετε για ακόμα μία φορά τις ευχαριστίες του εμού προσωπικά και όλου του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και όλων των υπηρετών, τις ευχαριστίες στο Σεβασμιότατο για την σημαντική αρρωγή στο να πετύχουμε ο ναός μας, η Εκκλησία μας, η Παναγία των Ξένων, να γίνει και με ΦΕΚ πια ο ενοριακός ναός των Υπηρετών. Για μία ακόμη φορά τον ευχαριστούμε.